Daddy. Που σε φέρνω, τα κόκκινα. Παιδιά, έπεσε η Φουντέν, μαλάκα. Ποιο είναι? Αυτό είναι Symphonie de Beethoven. Το έχει ο Τσάκας, έχουμε κάνει διασκευή επάνω. Μιξάκι. Πασάκι. Πέμπτη. Όχι. Έχει κάτι πολύ άσχημο. Ξέρετε γιατί γελάμε. Έτσι τα κόκκινα. Να το. T'as toujours un côté féerique, hein. Πω. Ποιος είναι πιο ισχυρός? Να βγει ένα πράσινο πιο ψηλά από το δικό του να γελάσω. Πάρε ένα μπλε για να καταλάβεις. Πάλι μπλε. Οπ, τι πάρει. Μπλε ήταν αυτό, κόκκινο. Μπλε. Προσπαθούν να ξαναφτιάξουν τη... Δεν προλαβαίνουμε τίποτα. Άμα πω θα φάω και βρυσιδάκι σε χρόνος. Για τα νεύρα. Αυτό είναι για αυτό. Λίτο Παλάς. Ναι. Ποιος είναι ο ισχυρός? Αχ, γάμο το. Να το. Και η ΑΕΚ. Έλα αγόρι μου, έλα. Άντε γεια σου λέω. Διδάξαμε εμείς πριν. Ναι. Πάρε εδώ την βροχή. Τι είναι αυτό, πράσινο. Πρασίνισε στο τέλος. Ναι, όλα πρασινίζουν εσείς στο τέλος. Πάρε να έχεις, το κίτρινο μας γάμισε, άστο. Και αυτό θα γαμίσει. Έλα γαμάρι, άσπρο. Άσπρο πράσινο. Είπα, στο κινητό πράσινο. Ποιος βγήκε πρώτος? Ποιος πάει πιο ψηλά? Όπα, αυτά είναι λούγκρικα. Λούγκρικα είναι αυτά. Τώρα. Να το πράσινο. Είστε κυβέρνηση, τι να κάνω. Γκρε. Να το πράσινο. Ναι, άσπρα. Άστο. Όχι, ξαναφτιάξαν σαν γρήγορα. Μια μινί σοφά. Είναι πολύ μικρά. Super bon.
J'ai pas envie de basculer avec le On a siège. arrêté. Non, C'est bien réagi. Bravo.